Hello, στο Tab εδώ. Αυτό είναι ένα βίντεο γνωριμίας. Θα σας πω τι βίντεο θα ακολουθήσουν σε αυτό το κανάλι. Πρώτον είναι τα Q&A, gaming, vlogs, θα σκεφτώ για προκλήσεις. Το κανάλι το έφτιαξα τώρα, πρόσφατα, ναι. Τώρα το έφτιαξα το κανάλι, μόλις προχθές. Και ήθελα σήμερα να αρχίσω το πρώτο μου βίντεο, το βίντεο γνωριμίας. Αυτά είπαμε, vlog, gaming, Q&As και τα λοιπά. Το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι gaming, στο play. Τα gaming θα γίνονται PlayStation και μπορεί και κινητό και PC. Αυτά. Επίσης πείτε μου και στα σχόλια τι να παίξω. Αυτά. Κάντε ένα like και ένα subscribe και αυτό. Subscribe, γεια σας.